δραχμές. Ήμασταν στη δραχμή τότε. Άλλαξε τις προδιαγραφές στην κόλλα στην ετικετέζα και αντί να χρησιμοποιήσει μια γερμανική κόλλα, χρησιμοποίησε μια φτηνή ελληνική. Έφτασε το κοντέινερ στη Δανία, μας τηλεφωνεί. Μια φτηνή. Εντάξει. Σωστά. Και εμείς αυθεντικά ελληνικά προϊόντα πουλάμε και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Έχεις δίκιο όμως. Point, πολύ σωστό. Έχουν ξεκολλήσει όλες οι ετικέτες, έχουν πέσει μέσα στο κοντέινερ. Ο Δανός διανομέας μου, θεωρώντας ότι είμαι έτοιμος να πηδήξω που ήμουν, όντως να πηδήξω από το παράθυρο του γραφείου στον 4ο όροφο, λέει: μην ανησυχείς, Άρη, σου έχω μια λύση. Έχουμε μια φυλακή εδώ κοντά στην αποθήκη μας. Οι φυλακισμένοι κάνουν χειρονακτικές εργασίες για να κερδίζουν χαρτζηλίκι. Κολλήθηκαν 48.000 ετικέτες με ούχου στικ στο χέρι, στη φυλακή στη Δανία. Και εκεί συνειδητοποιήσαμε ότι αν δεν δημιουργούσαμε δικές μας παραγωγικές εγκαταστάσεις, δεν θα μπορέσαμε ποτέ να ελέγξουμε την απαραίτητη ποιότητα η οποία απαιτείται για να μπορεί να κατακτήσει κανείς τις διεθνείς αγορές. Και έτσι ξεκινάει η είσοδος επενδυτών στην εταιρεία, γιατί τα χρήματά μας τα είχαμε εξοδέψει, όπως σας είπα, όλα στο design. Και με τα χρήματα που έρχονται, δημιουργούμε σιγά-σιγά τις παραγωγικές μας εγκαταστάσεις και φτάνουμε στο σημείο που είμαστε σήμερα, σε ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο, με 66 πλέον μετόχους η εταιρεία, έχοντας περάσει μέσα από την εταιρεία 2 venture capitals, τα οποία απεχώρησαν και τα 2 επικερδώς για τους επενδυτές μας. Σήμερα έχουμε 66 μετόχους, οι 44 είναι μέλη, στελέχη και εργαζόμενοι στην εταιρεία μας, οι υπόλοιποι είναι επενδυτές που μας έχουν εμπιστευτεί και με το ίδιο μοντέλο συνεχίζουμε να μεγαλώνουμε και εδώ έχω τα άλλα 2 συμπεράσματα. Το πρώτο είναι, εάν έχετε ένα όραμα και το πιστεύετε πολύ, μην το παρατάτε, ακόμα και όταν πρέπει να ακολουθούν οι ετικέτες στη φυλακή. Και το δεύτερο, όταν έχετε ένα όραμα και θέλετε να προχωρήσετε, θα χρειαστείτε χρήματα. Λεφτά υπάρχουν, τουλάχιστον στο επιχειρηματικό τομέα, όχι στην πολιτική. Γιατί εμείς όποτε χρειαστήκαμε χρήματα και χρειαστήκαμε πολλές φορές χρήματα στην ιστορία μας για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε και να κάνουμε τα επόμενά μας βήματα, πάντοτε βρήκαμε επενδυτές, είτε venture capital, είτε ιδιώτες, οι οποίοι μας εμπιστεύτηκαν και έτσι μπορέσαμε και κάναμε τα επόμενα βήματα. Καινοτομία. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχετε οπωσδήποτε στο μυαλό σας. Δεν αρκεί μόνο να είναι κανείς καινοτόμος στο ξεκίνημά του και στο startup του. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι εγώ ασχολούμαι σε μια προϊόντική κατηγορία, όπως παραδείγματος χάρη είμαστε εμείς, το λάδι, 4.500 χρόνια ιστορία, μπορεί να υπάρξει καινοτομία, οπωσδήποτε ναι. Και το χαρακτηριστικό αυτό στοιχείο που θα επιτρέψει σε ένα startup να εξελιχθεί σε μια μικρομεσαία επιχείρηση και μετά σιγά σιγά να μεγαλώσει είναι η καινοτομία. Η καινοτομία είναι κάτι το οποίο πρέπει να διέπει όλους τους τομείς λειτουργίας της εταιρείας και βέβαια και την προϊόντική κατηγορία και μπορεί να έχει πάρα πολλούς τομείς. Δεν χρειάζεται να βγάλεις ένα καινούριο κινητό τηλέφωνο ή ένα καινούριο πύραυλο που θα πάει στο διάστημα. Μπορεί να είναι καινοτομία πώς προσφέρεις ένα παραδοσιακό προϊόν με έναν τρόπο που το κάνει πολύ πιο εύχριστο στον καταναλωτή ή πώς διατηρείς αξεπέραστη ποιότητα και δίνεις στον καταναλωτή μια ποιότητα που δεν την έχει γευθεί πριν, χάρη στην καινοτομία και βοηθώντας να βγάλει ένα καλύτερο προϊόν. Τα πιο σημαντικά, πιστεύω όμως, στοιχεία σε ένα startup που είναι το μόνο πράγμα το οποίο είναι απολύτως αδιαπραγμάτευτο και δεν πρέπει ποτέ να αναθεωρήσει κανείς, γιατί όπως σας είπα πριν, το business plan θα το αναθεωρήσετε πάρα πολλές φορές. Όπως εμείς που είπαμε ότι δεν θα κάνουμε ποτέ παραγωγή, αλλά θα την κάνουμε φασόν και το αλλάξαμε σε πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Τα 2 πράγματα όμως τα οποία είναι απολύτως αδιαπραγμάτευτα είναι το όραμα και οι αξίες. Ξεκινώντας πρέπει να έχετε ένα πολύ ισχυρό όραμα. Και το όραμα αυτό θα το χτίσετε με τις αξίες. Και οι αξίες δεν είναι κάτι που αφορούν το marketing της εταιρείας. Οι αξίες είναι κάτι που αφορούν τη συνολική λειτουργία της εταιρείας. Είναι αυτό που διέπει και αντικατοπτρίζεται στα προϊόντα της εταιρείας, αλλά είναι και αυτό που διέπει τις σχέσεις με τους πελάτες σας, τις σχέσεις με τους προμηθευτές, τις σχέσεις ακόμα με τους ίδιους τους ανθρώπους της εταιρείας. Άρα λοιπόν, πολύ σημαντικό και δεν πρέπει ποτέ να το διαπραγματευτείτε. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί ποτέ να αλλάξει. Το βασικό κόνσεπτ και το όραμα είναι αυτό το οποίο θα σας οδηγεί πάντοτε. Τέλος, όπως μάθαμε τα τελευταία χρόνια στην κρίση, ακόμα κι αν είσαι εξωστρεφής, και εμείς είμαστε μια επιχείρηση που είμαστε κατά 82% εξωστρεφής, 82% των πωλήσεών μας γίνονται στις μεγάλες διεθνείς αγορές, δεν μπορείς να ευημερήσεις μέσα σε μια κοινωνία που δυστυχεί. Και νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι έχουμε μια υποχρέωση όλοι όσοι έχουμε φτάσει σε κάποιο επίπεδο, εμείς παραμένουμε μια μικρομεσαία επιχείρηση, να δίνεις κάτι πίσω στην κοινωνία. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά, πέρσι ξεκινήσαμε το Αντίπαρος Initiative. Μας φέρανε ένα καταπληκτικό λάδι από την Αντίπαρο, που ήταν όμως σε πολύ μικρή ποσότητα για να γίνει κάτι εμπορικό. Διαθέτουμε τη συνολική ποσότητα σε αριθμημένες φιάλες στις ΗΠΑ και με το σύνολο των εσόδων αυτών δημιουργήσαμε ένα fund. Και το fund αυτό έχει στηρίξει 6 startups στον αγροκτηνοτροφικό τομέα, 6 νέες εταιρείες, 17 παιδιά,
που έχουν συστήσει αυτές τις εταιρείες, τα οποία φέρνουν καινοτομία και κάποιες καινούριες ιδέες που τις χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Και βέβαια με μία από αυτές τις ιδέες ενδέχεται τώρα να κάνουμε και ένα joint venture και να το προχωρήσουμε, οπότε είχε πολλαπλά ωφέλη αυτή η δραστηριότητα για μας. Και έτσι νομίζω ότι έχοντας ξεκινήσει σαν ένα startup, γυρνάμε πίσω στα startups και πιστεύουμε πάρα πολύ και νομίζω ότι περιμένουμε από τα νέα παιδιά και startups να φέρουν μια ανανέωση και την ανάπτυξη στην ελληνική οικονομία. Ευχαριστώ πολύ. Ο Γιώργος Κορές, επίσης αυτοδημιούργητος, επίσης έκανε το δικό του startup πριν 15 με 20 χρόνια ξεκίνησε. Την ίδια εποχή που επενδύσαμε στη Γαία, προσπαθήσαμε να επενδύσουμε στην Κορές, δεν μας ήθελε. Χάσαμε από αυτό, ίσως κέρδισε αυτός που δεν μας ήθελε, δεν ξέρω. Γιώργο, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Η ιστορία μας είναι πολύ ανάλογη, πολύ κοντινή με τον Άρη. Υπάρχουν διαφορές βέβαια. Εγώ είμαι φαρμακοποιός. Νομίζω ότι τελειώνοντας τη σχολή, αν δοκίμαζα να πάω στο Στάνφορντ, δεν υπήρχε περίπτωση να με δεχτεί. Μια μεγάλη διαφορά είναι ότι δεν είχα ποτέ σκεφτεί να κάνω μια εταιρεία. Ξεκινώντας ένα φαρμακείο, ήταν αποτύχει μάλλον ένα μοναδικό φαρμακείο. Σαν φοιτητής, ήμουν ένας συνηθισμένος φοιτητής, ξενύχταγα, έπινα, καμιά σχέση με τα βότανα, με την υγιεινή διατροφή. Ήταν ένα φαρμακείο πολύ ιδιαίτερο με την ομοιοπαθητική. Το πρώτο ελληνικό ομοιοπαθητικό φαρμακείο και με πάρα πολλούς καταναλωτές και ασθενείς που ήθελαν φυσικά προϊόντα. Εξεπλάγην σαν νέος φαρμακοποιός τι διαφορά μπορούν να κάνουν τα βότανα και πρέπει να πω ότι πολύ γρήγορα, σε μήνες, ένιωσα αυτό το καταπληκτικό δρόμο. Ήμουν 23-24 χρονών. Αυτό ήταν το 89-90. Επένδυσα με πάθος στο φαρμακείο. Φτιάξαμε ένα τρομερό εργαστήριο, μοναδικό για τα δεδομένα της εποχής και ακόμα για τα δεδομένα τα ελληνικά σε επίπεδο φαρμακείου. Και οι γιατροί ένιωσαν μεγάλη ασφάλεια για την ποιότητα των προϊόντων που φτιάχναμε και έστελναν τους ασθενείς για πάνω τα ομοιοπαθητικά τους φάρμακα. Αυτοί οι ασθενείς μας οδήγησαν, μας ζητούσαν συνέχεια προϊόντα με βότανα. Μου έλεγαν, Γιώργο, θέλουμε και αυτό, θέλουμε και εκείνο, θέλουμε και το άλλο. Ξαναφτιάχνουμε προϊόντα, παλεύοντας, προσπαθώντας να καταλάβω, μιλώντας με συναδέλφους, με καθηγητές στο πανεπιστήμιο, με τους γιατρούς, προς και πίσω. Χαριτολογώντας, μια φίλη μου με ρωτούσε το 96-97, δεν πιστεύω να δοκιμάσει τα ζώα. Και λέγω, όχι, δοκιμάζω στους φίλους μου. το οποίο είναι πραγματικότητα στο επίπεδο αυτό. Η εταιρεία ξεκίνησε από φόβο. Γιατί? Το φαρμακείο, παιδιά, είναι στο Παγκράτη, πίσω από τον Άγιο Σπυρίδωνα, σε ένα πολύ μικρό δρόμο, ένα μονόδρομο, πεζόδρομο που λέγεται Ιβίκου, που δεν περνάει μπροστά ούτε σκυλάκι. Κάτι τουρίστες που έχουν μπερδευτεί, δεν βρίσκουν το Καλιμάρμαρο και κατά τύχη περνούν. Φανταστείτε τώρα Αθήνα, Παγκράτη, Δακτύλιος, να έρθουν οι άνθρωποι να πάρουν το παθητικά τους φάρμακα από όλη την πόλη. Να κορνάρουν, το τρόλι να μην περνάει, να με βρίζουν οι μισοί οδηγοί, να λέει η άλλη 1 λεπτό να πάρω ότι το παιδί μου είναι άρρωστο. Και έλεγα, μα είναι δυνατόν να ζήσω τη ζωή μου φέρνοντας να τραβήξω ασθενείς από όλη την Αθήνα και ταλαιπωρώντας τόσο πολύ. Φοβόμουν λοιπόν ότι δεν θα έχω αύριο. Μόνο ότι έκανα μια τρομερή δουλειά στο φαρμακείο, είχα πάρα πολύ κόσμο. Παρένθεση να πω ότι ό,τι χρήματα έβγαιναν, τα επένδυα όλα. Έβγαιναν πάρα πολλά χρήματα για την εποχή για το επίπεδο ενός φαρμακοποιού, ενός παιδιού 25 χρονών που έχει μια τέτοια αυτονομία οικονομική. Ο φόβος λοιπόν μου οδήγησε να πω ότι πρέπει να μην πηγαίνω κοντά στο ρεύμα, αλλά πρέπει να ακολουθήσω το ρεύμα. Άρα τα προϊόντα μου να πάνε εκεί που είναι οι καταναλωτές και όχι να τους φέρνω εγώ στο φαρμακείο. Πολλές φορές αναρωτιέμαι αν το φαρμακείο ήταν σε μια θέση premium, σε μια πλατεία, σε μια μεγάλη λεωφόρο, νομίζω δεν θα ήμουν εδώ σήμερα μαζί σας. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα τολμούσα να κάνω το πέρασμα από μια σταθερή δουλειά που σου αφήνει χρήματα στο να φτιάξω μια εταιρεία. Η εταιρεία ξεκίνησε χωρίς κανενός είδους business plan. Με κανέναν τρόπο δεν μπορούσα να αντιληφθώ σε ποιο δρόμο περπατούσα. Φανταστείτε, ξαναλέω, είμαι φαρμακοποιός και αυτό που βαθιά καταλαβαίνω είναι τα βότανα, η σχέση τους, τα προϊόντα, το αποτέλεσμα και κυρίως τα φυτοθεραπευτικά εκτός τα καλλιτικά. Υπήρχε πάντα ένα πάθος που έλεγε θέλω να κάνω πράγματα για το οποίο είμαι περήφανος. Και το έχω ξαναπεί στις ομιλίες μου και γελάει ο κόσμος, ειδικά όταν είναι επαγγελματίες του marketing, δεν είχαμε κάνει ποτέ και ακόμα δεν έχουμε κάνει ποτέ έρευνα αγοράς. Κάνουμε πράγματα με τη διαίσθησή μας και με την πίστη μας. Στην αρχή ήταν πολύ απλό, γιατί όντας στο φαρμακείο ήξερα πάρα πολύ καλά τι είναι καλό, τι δεν είναι, τι υπάρχει κενό στην αγορά. Σε αυτό που μας έλεγε ο καθηγητής νωρίτερα, ήξερα τι άξιζε να κάνω. Και ταυτόχρονα βρέθηκαν δίπλα μου και πολλοί άξιοι άνθρωποι που με βοήθησαν να φτιάξουν μια ομάδα καταπληκτική, κυρίως στο επίπεδο του προϊόντος.
Έτσι λοιπόν είχα στο μυαλό μου η αγαπημένη μου φίλη Αλεξία θα είναι περήφανα να έχει αυτό το προϊόν. Ο φίλος μου, ο κουμπάρος μου, ο Κώστας, θα θέλει να το χρησιμοποιεί. Προσωποποιώντας λοιπόν τα πράγματα, σε κάθε ανάγκη έδινα απαντήσεις. Και προφανώς αυτές τις απαντήσεις ήταν καλές. Και άρχισαν τα προϊόντα να προχωρούν και να πηγαίνουν σε πιο πολλά φαρμακεία. Ξεκίνησα με 20 φαρμακεία. Θυμάμαι ο πρώτος άνθρωπος που ήρθε στην εταιρεία, του έδωσα κάτι μικρά χαρτάκια, γιατί δούλευα στο φαρμακείο ταυτόχρονα και έκανα όλα αυτά. Και μου έλεγε, με έπαιρνε ένα συνάδελφος και μου έλεγε: Γεια σου, Γιώργο, είμαι στη Βέρεια και μου έχουν πει για σένα και αυτά. Ναι, λέω: Ναι, μη σε νοιάζει, πάρω τηλέφωνο. Το έγραφα. Είχα μαζευτεί λοιπόν μέσα σε 1,5 χρόνο 40 χαρτάκια. Και είπα: Αυτά είναι τα χαρτάκια, τρέξε. Τα φαρμακεία έγιναν γρήγορα 300, 400, 1000, 2000, προχωρήσαμε πάρα πολύ στην Ελλάδα, μοναδικά τα προϊόντα για την εποχή τους και η κατεύθυνση. Από τύχη ξεκινήσαμε τις εξαγωγές. Ένας φίλος είδε τα προϊόντα στην Κρήτη, σε ένα φαρμακείο και τα πήρε δώρο σε έναν Αμερικανό δικηγόρο στη Νέα Υόρκη. Ο δικηγόρος τα λάτρεψε και μου στείλε ένα φαξ. Δεν υπήρχαν τα mail ακόμα. Το 89, ναι, όχι συγγνώμη, το 99. Ή τα mail ακόμα ήταν. Και πήγαμε στην Αμερική να δούμε τον δικηγόρο. Ξεκίνησαν τα προϊόντα στα καλύτερα σημεία της Νέας Υόρκης, στα Barneys, με εξαιρετική επιτυχία και μια buyer από τα Harvey Nichols είδε τα προϊόντα στη Νέα Υόρκη. Το Harvey Nichols είναι πολύ ακριβό estate μαγαζί του Λονδίνου, που ξεκίναγε τότε, στις 2000, τη λογική που λέει βάζω μικρές μάρκες μέσα στις μεγάλες σάλες, που αν δεν ήσουν estate lauder δεν τολμούσες να μπεις. Έτσι λοιπόν, από την Αθήνα στην Κρήτη, από την Κρήτη στη Νέα Υόρκη, από τη Νέα Υόρκη στο Λονδίνο, είπαμε πάμε. Πρέπει να πω ότι τα έξοδα που χαλούσαμε για να πάμε να εκπαιδεύσουμε τα προϊόντα τις πολίτριες στα Harvey Nichols ήταν 2 φορές μεγαλύτερα από το τζίρο που κάναμε όταν ξεκινήσαμε. Σε αυτό που άρεσε νωρίτερα, η πίστη ήταν εκεί. Είχα την τύχη να έρθουν άνθρωποι, γιατί λάτρευαν τα προϊόντα, καταναλωτικό το προϊόν, και να μου χτυπήσουν την πόρτα για να μου πούν για το θέλουμε να επενδύσουμε. Είχα ένα μεγάλο δίλημμα τότε, αυτό που είπε και ο Αρίστος, αν θα πρέπει να πάω με κάποια δομημένη προσπάθεια, τράπεζες ή venture capitals, ή με φυσικά πρόσωπα. Δεν μπορώ να πω καλός ή κακός, επέλεξα να πω με φυσικά πρόσωπα. Που νομίζω καλός για αυτούς, οι οποίοι ήταν πολύ πιο εύκολοι στη διαχείριση, δεν μου ζητούσαν exit, δεν μου λέγαν θα βγούμε σε τόσο καιρό. Ήταν πιο απλά τα πράγματα και στην αποτίμηση πολύ, και έλεξα να χρησιμοποιήσω τώρα, πιο γενναιόδοροι. Λοιπόν, ξεκίνησε κάπως έτσι, γιατί μέχρι τότε το funding γινόταν το φαρμακείο. Απλώς κάποια στιγμή, μη έχοντας και γνώσεις και σπουδές οικονομικές, έλεγα, μα ρε παιδί μου, πουλάμε γιατί δεν έχω λεφτά. Γιατί νιώθω συνέχεια η τράπεζα με κυνηγάει και δεν είχα λεφτά να παράξω, γιατί μεγαλώναμε 150% κάθε χρόνο. Ήταν τελείως αδύνατον. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε η εταιρεία. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι επενδύσαμε τρομερά πολύ στην ποιότητα, στην έρευνα. Κάναμε θεμελιώδη έρευνα. Κάνουμε προσπάθειες με ερευνητικά κέντρα σε όλο τον κόσμο. Έχουμε ένα προϊόν που είναι αληθινά μοναδικό σήμερα. Μια μονάδα παραγωγική εξαιρετική. Ήταν από την αρχή επιλογή μας να κοιτάξουμε το παγκόσμιο κοινό. Κάναμε πολλά καλά και πολλά λάθη. Και αν θέλω να γυρίσω πίσω λίγο και να δω πού είμαστε σήμερα, ποια ήταν τα καλά και τα κακά, ξεκινώντας από την Ελλάδα, θα πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα κατ' εμέ, που ζούμε όλοι μας, είναι αυτό που είπαν και νωρίτερα όλοι, είναι το μέγεθος. Είναι αδύνατον, η λέξη είναι αδύνατον, όχι δύσκολο, όταν είσαι δυνατός σε μια αγορά 10 εκατομμυρίων, να κάνεις αληθινά τη δουλειά σου καλά στην Αμερική ή στη Γαλλία ή στη Γερμανία, είναι αδύνατον. Τα scales δεν λειτουργούν. Αυτό λοιπόν νιώθω το μεγαλύτερο πρόβλημα το ελληνικό. Όσον αφορά εμάς σαν εταιρεία, τα μεγαλύτερα προβλήματα που ένιωσα ήταν πρώτον η έλλειψη στρατηγικής. Όταν ξεκινήσαμε, η βασική λογική ήταν να πάμε έξω. Αυτό το ήθελα από πάντα. 2000, 2001, 2002. Πού πηγαίναμε, με ποιο πλάνο? Όπου μας ζητούσαν. Τυχαία. Απόλυτος τυχαία όμως. Κάποιοι από αυτούς ήταν καλές επιλογές, κάποιοι ήταν αστείες επιλογές, κάποιοι στην πορεία αποδείχθηκαν ότι έπρεπε να αλλάξουμε. Όσο η εταιρεία προχωρούσε, η στρατηγική έγινε πιο φανερή και θα έλεγα γρήγορα, η στρατηγική είναι focus. Βρεθήκαμε να είμαστε σε 40 χώρες με πάρα πολύ μικρό τζίρο. Και καταλάβαμε ότι σήμερα το case είναι 3 χώρες και κάνει τη δουλειά σου. Το δεύτερο κομμάτι για μας ήταν έλλειψη εμπειρίας και δομών. Θεωρούσα ότι όταν έχεις το προϊόν, ότι όλα θα γίνουν. Λάθος. Είναι σαν να πεις ότι έχω τις σφαίρες, αλλά δεν έχω το όπλο. Χρειάζεσαι στρατό εκεί έξω για να κάνεις τη δουλειά, ειδικά σε καταναλωτικά προϊόντα. Ξεκινήσαμε και προσπαθήσαμε πάρα πολύ να φτιάξουμε δομές.
Αυτό σημαίνει άνθρωποι με εμπειρία από πολυεθνικές, διαδικασίες μες στην εταιρεία. Και το μεγάλο challenge για μένα, υπάρχουμε γιατί η μάρκα ήταν τόσο δυνατή και τόσο αληθινή, που όλα τα λάθη που κάναμε για να τη σκοτώσουμε, δεν τη σκοτώσαμε. Η μάρκα επέζησε και άρχισαν πια να έρχονται άνθρωποι που μπορούσαν να την καλλιεργήσουν και να τη στηρίξουν σωστά. Σε αυτή τη φάση είμαστε τώρα. Και η δική μου η προσωπική πρόκληση είναι αυτό το πράγμα να συνεχίσει. Γιατί υπάρχει εδώ μια μεγάλη δυσκολία. Οι αξίες εταιρείας, ο τρόπος της δουλειάς, πώς θα διατηρηθεί φέρνοντας ανθρώπους μέσα που έχουν εμπειρίες πολυεθνικές και σε άλλο scale. Που πραγματικά είναι πολύ δύσκολο. Και το τελευταίο που προφανώς είναι το ζούμε όλοι, είναι το cash flow και τα logistics. Έτσι λοιπόν, η μάχη που κάνω σήμερα είναι, και θεωρώ την προσωπική μου πρόκληση, η εταιρεία έχει μάθει να κάνει προϊόντα. Είναι κορυφαία. Δεν ξέρω αν είναι 10 φορές καλύτερη, αλλά είναι κορυφαία. Χρησιμοποιώντας και δουλεύοντας με πολυεθνικές και με την Johnson και με την Avon, βλέπουμε πόσο καλά κάνουμε. Οφείλουμε να χτίσουμε και ομάδες. Αν έχουμε δρόμο, σε αυτό που παλεύουμε στα έξω. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, η ώρα της διαπραγμάτευσης. Χρήστο, πόση ώρα μας δίνεις? Πόσο? 2 λεπτά. Τουλάχιστον 5 λεπτά, τόσα πολλά. Λοιπόν, ερωτήσεις. Ο κύριος εδώ μπροστά. Πείτε και θα επαναλάβω. Απλά ήθελα να πω για τον κύριο Κορέ, επειδή τα γνωρίζω τα προϊόντα, ότι μπορεί να μην είχαν marketing plan, όπως ανέφερε προηγουμένως, αλλά έχει μια τρομερά ισχυρή επικοινωνιακή στρατηγική. Είτε είναι μέσα από το πακετάρισμα, το αμπαλάζ του προϊόντος, είτε είναι πολύ ισχυρό αυτό και συγχαρητήρια γι' αυτό. Ευχαριστούμε. Άλλος? Εκεί πίσω, στο διάδρομο πίσω. Καλησπέρα προς τον κύριο Κορέ. Γιατί αποτύχατε στο σούπερ μάρκετ, αν αποτύχατε? Εδώ είναι η αφέλεια του όταν δεν ξέρεις. Ξεκινήσαμε δημιουργώντας ένα προϊόν καταπληκτικό, κατ' εμέ, τρομερή ποιότητα, τρομερή τιμή, τρομερή ιδέα, τρομερό μήνυμα στον καταναλωτή. Ξεκινώντας έχοντας έναν άνθρωπο επικεφαλής και 2 παιδιά στην αγορά. Όταν ο ανταγωνισμός μας έχει στην αγορά από 80 μέχρι 120 άτομα, ένα budget διαφήμισης που είναι στο ξεκίνημα 2 φορές ο τζίρος ο ετήσιος, ήταν μια καταστροφή. Πήγε πάρα πολύ καλά σε χώρες εκτός Ελλάδας, σε πολύ selective σημεία. Αντιληφθήκαμε ότι όταν δεν κάνεις στο φαρμακείο, επειδή ήξερα τη δουλειά, έκανα αυτά που πρέπει να κάνω στο μέγεθος που πρέπει να τα κάνω. Στο σούπερ μάρκετ ήταν ένας άλλος κόσμος. Άλλος κόσμος, τελείως. Και καταλάβαμε ότι δεν είναι για μας αυτή η μάχη. Άλλη ερώτηση. Ο κύριος εδώ μπροστά, στην τρίτη σειρά. Ναι, γεια σας. Μου έκανε λίγο εντύπωση, δεν ακούσαμε τίποτα για το περιβάλλον σε όλα αυτά τα startups. Και απευθύνομαι στον κύριο Ανδρεάδη κυρίως, επειδή ο τουρισμός είναι όντως ένα από τα δυνατότερα σημεία της ελληνικής βιομηχανίας, τη τουριστική βιομηχανία, περίμενα κάτι να υπάρχει και θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει όντως κάτι από πίσω για την περιβαλλοντική, για το sustainability, για την αειφορία στην ελληνική τουριστική βιομηχανία. Ναι, ο χρόνος ήταν πολύ λίγος για να αναπτύξω όλες τις γωνίες, όλα τα angles που κανείς μπορεί να δει σε μια τουριστική επένδυση. Σίγουρα το περιβάλλον είναι σημαντικό για κάθε τουριστική επένδυση και επομένως οτιδήποτε σχετίζεται με αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά νομίζω ότι εδώ, αυτό που βλέπω με τους φίλους εδώ και συναδέλφους, είναι το εξής. Βλέπουμε ότι παντού στον πυρήνα υπάρχει ένα όραμα. Το όραμα αυτό υπάρχει ικανότητα να το μεταφέρεις σε συνεργάτες κτίζοντας μια ομάδα και να μην το χάνεις, γιατί θα απογοητευτείς πολλές φορές, αλλά δεν πρέπει να χάσεις το όραμα. Αυτό δημιουργεί το brand, δηλαδή το σύνολο των ανθρώπων που παράγουν αυτό το προϊόν και από εκεί ξεκινάει και η επιτυχία. Πρέπει προφανώς να κτίσεις ομάδα η οποία να είναι καλύτερη από τον ανταγωνισμό, να ξέρεις βαθιά αυτό το οποίο κτίζεις και προφανώς να μην χάνεις το κουράγιο σου. Αυτή είναι η βασική γραμμή την οποία ακολουθεί κάθε επιτυχία. Εγώ θαυμάζω πολύ παραπάνω ανθρώπους όπως το φίλο τον κύριο Κορέ ή και τον Άρη, με τη λογική ότι ο τουρισμός είναι πιο εύκολη δουλειά, γιατί έχουμε ένα περιβάλλον, μια ιστορία, ένα πολιτισμό, άρα το made in Greece στον τουρισμό
είναι ένα πολύ ισχυρό συγκριτικό πλεονέκτημα. Αλλά το made in Greece στα καλλιτικά, σε σχέση με το made in France, είναι όχι τόσο σημαντικό, θα έλεγα ένα μειονέκτημα. Άρα είναι πολύ μεγαλύτερο το credit το οποίο πρέπει να δώσει κανείς σε έναν άνθρωπο ο οποίος παράγει λάδι ή καλλιτικά made in Greece, παρά σε κάποιον που κάνει τουρισμό στο made in Greece. Άρη, θέλω να πεις κάτι. Ναι, η αειφορία είναι βασική μας αξία, ούτως ή αλλιώς δεν μπορείς να πουλάς διεθνώς προϊόντα τα οποία προέρχονται από τη φύση και να μην φροντίζεις η φύση να διατηρείται σε αυτό το επίπεδο που να μπορεί να δώσει αυτά τα εξαιρετικά προϊόντα. Έχουμε το πρώτο κλιματικά ουδέτερο ελαιόλαδο στον κόσμο. Υπολογίσαμε carbon dioxide emissions, δηλαδή τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα από το συνολικό κύκλο ζωής των προϊόντων μας, κυριολεκτικά από το χωράφι μέχρι το ράφι. Πληρώνουμε σε έναν ελβετικό μη κερδοσκοπικό οργανισμό που λέγεται My Climate ανά κιλό διοξιδίου του άνθρακα μια αντισταθμιστική εισφορά, την οποία μαζεύει και με πολλές άλλες κάνει ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στις χώρες του τρίτου κόσμου. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το awareness που σου δημιουργεί. Αυτή η γνώση του πώς μολύνεις το περιβάλλον, διότι όταν έχεις αυτό το awareness μπορείς να επέμβεις στον κύκλο ζωής του προϊόντος και να μειώνεις κάθε χρόνο το αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακα. Και αυτό, αν μπορούσαμε να το κάνουμε στην καθημερινή μας ζωή, είναι κάτι που μπορεί να γίνει πολύ εύκολα και θα είχε πάρα πολύ μεγάλο impact στο περιβάλλον. Εκτός από αυτό, έχουμε το πρώτο ελαιόλαδο στον κόσμο που υπολόγισε το water footprint, και άρα έχουμε υπολογίσει πόσα κιλά νερού χρειάζεται από βροχή, από πότισμα ή από υποδαπέδια στήλακες νερού για να παραχθεί 1 κιλό ελαιολάδου στη Μεσσηνία και στην Ανατολική Κρήτη. Και γενικά θεωρούμε ότι το κομμάτι του sustainability και της αειφορίας είναι πάρα πολύ σημαντικό και πλέον είναι μια σημαντική αξία της εταιρείας με την οποία προβάλλουμε και την εταιρεία στις αγορές της Βόρειας Ευρώπης. Να συμπληρώσω και για μας. Είναι τόσο αυτονόητο από εκεί που ξεκινήσαμε, από τα βότανα, ότι αυτή η κατεύθυνση δεν είναι κάτι στο οποίο νιώθω την υποχρέωση να μιλώ, γιατί θεωρώ ότι πολλές φορές πολλές εταιρείες το κάνουν για να το λένε. Και για μας είναι αυτονόητο η αποφυγή των χημικών, από αυτό ξεκινήσαμε, η χρήση των βοτάνων, η στήριξη των τοπικών κοινωνιών και αν κανείς έχει διάθεση και θέλει, μπορεί να δει στο site πράγματα. Εγώ θέλω να πάρω την ευκαιρία που είμαι εδώ, να ρωτήσω κάτι τον κύριο Ανδρεάδη, το οποίο πάντα ίσως με εξοργίζει. Ακούσαμε νωρίτερα ότι στο ΑΕΠ το ελληνικό ο τουρισμός είναι κοντά στο 20% και πάει στο 30%. Και αναρωτιέμαι γιατί δεν έχουμε σπουδές ξενοδοχειακές στην Ελλάδα. Σε κάθε πανεπιστήμιο, σε κάθε πόλη που έχει πανεπιστήμια, θα έπρεπε να υπάρχει δυνατότητα να υπάρξει διαμόρφωση. Τα παιδιά μπορεί να έχω μεγάλη, να μην καταλαβαίνω, αλλά νομίζω τα παιδιά που θέλουν να κάνουν σοβαρές σπουδές πρέπει να πάνε εκτός Ελλάδας. Δεν ξέρω πόσο δίκαιο έχω και αν υπάρχει κάτι καλό εκεί, σε ανώτερο και ανώτερο επίπεδο. Η απάντηση δικιά μου πάντως είναι άρθρο 16. Δεν ξέρω τι θα πει. Συμφωνώ απολύτως, το είπε ο Αρίστος. Δεν μπορεί να γίνουν σπουδές στον τουρισμό από δημόσια ιδρύματα. Αυτό είναι δεδομένο και επομένως από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Παρόλο που γίνονται βήματα, τα βήματα δεν είναι στο βαθμό που θα θέλαμε να είναι. Γίνεται πολλή δουλειά τώρα από το ΣΕΤΕ και δουλεύουμε και για το κομμάτι αυτό, αλλά κακά τα ψέματα πρέπει να έρθουν πανεπιστήμια από έξω. Είναι πολύ εξειδικευμένο το κομμάτι του τουρισμού. Δεν είναι τόσο μεγάλο μόνο το κομμάτι των πανεπιστημιακών σπουδών, πιο πολύ είναι το κομμάτι το χαμηλότερο από το πανεπιστήμιο, όπου χρειαζόμαστε τεράστιο όγκο σε εξειδικευμένα στελέχη. Αρκεί να σας πω ότι αν αύριο η Ελλάδα είχε 3.000 καλούς πατησιέρ, ζαχαροπλάστες, οι οποίοι να ξέρουν να κάνουν σωστή ζαχαροπλαστική, ας πούμε French ή Swiss πατησερή, θα ήταν όλοι απασχολούμενοι με 2 με 3.000 ευρώ καθαρά το μήνα. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα ούτε ένα παιδί το οποίο να κάνει αυτή τη δουλειά. Έχουν πάει όλοι να γίνουν πολιτικοί μηχανικοί, και εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός, να γίνουν δικηγόροι, να γίνουν γιατροί και βέβαια καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει αρκετό και αναγκαζόμαστε ο τουρισμός, απασχολεί σχεδόν 700.000 άτομα, 100.000 εξ αυτών είναι ξένοι. Γιατί στην Ελλάδα σήμερα, την Ελλάδα της ανεργίας του 1,5 εκατομμυρίου, γιατί δεν υπάρχει το expertise στην Ελλάδα για αυτά τα άτομα. Δυστυχώς, ακόμα είμαστε εκεί. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους 4. Μάθαμε πολλά. Γεια σας.
Σας ευχαριστούμε θερμά που μοιραστήκατε τις εμπειρίες σας μαζί μας και χωρίς καμία διάθεση περιττής αυροφροσύνης. Πιστεύω ότι εκπροσωπώ όλους μας, λέγοντας ότι είστε πηγή έμπνευσης για τη νέα γενιά των Ελλήνων επιχειρηματιών. Στο επόμενο πάνελ επανερχόμαστε στην ιδέα της ζεύξης των δύο κόσμων, της πρόσβασης σε τεχνογνωσία, της σύνθεσης δυνάμεων. Η δομή του πάνελ είναι πράγματι λίγο ρυψοκίνδυνη, όπως και τα startup. Νομίζουμε έχει πάει αρκετά καλά η βραδιά σήμερα. Πιστεύουμε ότι το πάνελ αυτό μπορεί να είναι το highlight της βραδιάς μας. Από τη μία, τρεις νέοι επιχειρηματίες, ο Δημήτρης Κουτσολιούτσος, ο Νίκος Μωραϊτάκης και ο Αλέξης Πανταζής, θα επιδιώξουν να μοιραστούν τον τρόπο προσέγγισης της ανάπτυξης του δικού τους startup, του δικού τους οράματος, καθώς και τις αγωνίες που ζουν καθημερινά. Από την άλλη, οι δύο καθηγητές, ο καθένας σαν σύγχρονος Νέστορ, θα δώσουν τη δική τους οπτική στα ζητήματα που θα τεθούν και θα ανοίξουν νέες προοπτικές και λεωφόρους σκέψης για όλους μας. Στη μέση η συναπόφητός μας η Ρίνα Τακά, η οποία έχει και η ίδια πρόσφατα εντρυφήσει στην υλοποίηση του δικού της startup και έχει υπομειστεί σήμερα το δύσκολο πράγματι ρόλο του συντονιστή ενός πρωτότυπου εγχειρήματος. Ρίνα, λοιπόν, καλή τύχη. Thank you, Christo. Welcome, everyone. Thanks for sticking with us. It's been an amazing day. We're about to move forward, and Peter, since you said we should be asking for expertise, this is exactly what we're planning to do with this panel, and take advantage of the two of you being here to bring some challenges to the front from three entrepreneurs who've been doing it in recent years in Greece, on the ground, with companies, well, still in Greece after what you said. I don't know how we're going to keep them here. And they're going to have some challenges and points of discussion that we'd like to have. Before we do that, I would ask each of the young, our entrepreneurs, to talk a little bit, a couple of minutes, introduce yourselves, the company, and some of the challenges or the customers, or a couple of points you'd like to touch upon before we get the conversation started. Alexis, since you're to my left, would you like to go first? Sure. Thanks for the invite, and thanks for a very interesting presentation so far. Similar to Eftikis, I apologize for not being a Stanford alum. I went to the East Coast rather than the West Coast, but it's great to be here. I guess we're here together with my business partner, Emilios, who's somewhere in the back. We're here to prove we're the exception to the rule. Everybody said that you should start a company here that goes abroad and goes for global domination. We did the opposite. So back in 2009, 2010, we came to Greece in order to start a company that is here to what we consider to be a disruption in the Greek car insurance market. Our view was always negative about Greece. We thought that the financial system here would not be able to support proper practices going forward. Similar to what was discussed before about being 10 times better than your competition, we've been paranoid ever since, trying to be as good as we can, and we've been pleasantly surprised by, I wouldn't say the weakness of our competition, I would just say that they're too busy doing other things rather than focusing on what we do. Our business model is very similar to what Geico or Esurance has done in the US, or Direct Line and Admiral have done in the UK, which in simple terms is come straight to the consumer, bypass the middleman, asphalistis in the Greek context. They typically charge 25% commission. We believe that they don't add as much value, or most of them don't add as much value as you would expect as a consumer. So you just save yourself a pretty big portion of your costs and be able to offer better service because you have this direct relationship with the consumer. So it took us a while to get started. Funding in Greece, especially